σκέψη σου με ακολουθεί παντού, σε ένα γλυκό όνειρο που δεν θέλω ποτέ να τελειώσει. Η παρουσία σου είναι ο ήλιος της ζωής μου, το φως που φωτίζει την καρδιά μου. Κάθε στιγμή μαζί σου είναι σαν μια μαγική στιγμή, γεμάτη αγάπη και πάθος. Η αφή σου είναι σαν βελούδο, η ζεστασιά σου με τυλίγει και με κάνει να νιώθω ασφαλής. Το άρωμά σου με μεθάει και η φωνή σου είναι η μελωδία που χαϊδεύει την ψυχή μου. Είσαι η πιο όμορφη σκέψη μου, η πιο γλυκιά μου επιθυμία. Σε θέλω με όλη μου την καρδιά. Κάθε λεπτό μαζί σου είναι ένας θησαυρός που φυλάω μέσα μου. Είσαι ο πόθος μου, η χαρά μου, η αγάπη της ζωής μου. Μαζί σου η ζωή είναι συνεχές ταξίδι, άθος και ειδονής. Με αποτελειώνει η λαχτάρα και η παθιασμένη αφοσίωση. Σ' αγαπώ, σ' αγαπάω. Καλημέρα.